Ευαγγελία, αλλά με φωνάζουν Ελία. Ελία. Ευχαριστώ, παιδιά, ευχαριστώ. Α, ο Οδυσσέας είναι... Εδώ, να σε... Για το γούστο, για το αυγά. Μία φορά το μήνα. Καρδιά μου, πάμε να φύγουμε. Ξύλο! Δώστε ξύλο, ρε μαλάκα. Ο παράνοια ο τρίπης. Λοιπόν, θα του πάρει το κορίτσι. Το παιδάκι μου είναι αρρωστουλικό. Θέλεις να βάλουμε να δεις παιδικούλια? Ναι. Τι θέλεις τώρα? Πες μου. Πού είναι η κάλτσα σου? Πού είναι η κάλτσα σου? Δεν είναι η κάλτσα σου. Δεν θα της φέρεις. Η γατούλα. Πρέπει να φέρεις τη γατούλα. Η άλλη άκουσε γατούλα και πήγε στο παράθυρο. Θέλει, λέει, ξύλο, θέλει φαγητό, θέλει παιχνίδι. Εσύ τι στο διάλογο θες? Για πες μας εσύ τι στο διάλογο θες αυτή τη στιγμή, να μάθουμε. Είναι ο διπολικός ρε, είχε μπει και πριν. Όχι, θέλει κούρεμα. Μπήκε και η Μαρία να μας πει ότι θέλει κούρεμα. Μαρία, τράβα κουρέψου εσύ, εντάξει. Άμε να κουρευτείς, κορίτσι μου. Η Μαρία που στο Google έχει mail που ξεκινάει από ταφ, δηλαδή το όνομά της είναι από ταφ, δεν είναι Μαρία. Μπορεί να είναι και τα Σούλα το όνομά της, ξέρω εγώ. Πήγε να γράψει ότι το παιδί θέλει κούρεμα. Ότι εσένα ο καημός σου, ας πούμε, είναι αν θα κουρευτεί του αλουνού το παιδί, έτσι. Αυτός είναι ο καημός σου. Όχι αν θα κουρέψει την κεφάλα σου. Είναι αν θα κουρευτεί ένα παιδάκι. Αυτός είναι ο καημός σου εσένα. Εσύ θα πάρεις το μπουλόπουλο. Για να μην σας φέρω εσάς σε δύσκολη θέση. Τι λες ρε παππού, κάτσε εδώ που θες να φύγεις κιόλας. Κάτσε εδώ. Ωραία, εδώ κάθομαι. Μην με κατεβάσεις κάτω. Άσε με εδώ. Άσε με εδώ, κάτσε να... Κοίτα πώς θα τα ακούσει και πώς θα απαντήσει. Στα αρχίδια μου ο άντρας μου, στα αρχίδια μου θα ήταν ο άντρας, θα της έβαζα στο μνήμα την πουτάνα ρε. Γεια σας. Θα την έβαζα στο μνήμα την πουτάνα. Με το δικό μου δεν μπορούσε να πάει, αλλά με αυτές που πήγε, με αυτές τις γυναίκες, τους άντρες που πήγε, είναι κοιμούνται όρθιες. Και με πιάνει εμένα το παράπονο για αυτές τις καημένες τις γυναίκες, γιατί η πουτάνα κοροϊδεύει τον κόσμο ακόμα. Ποια νομίζει ότι είναι μωρέ η φαφούτα, η γαμημένη, η φίγμα γιόμπανα εμπλέτ. Με μένα πήγαινε. Μπλοκ, μπλοκ, μπλοκ. Παιδιά, μπλοκ. Λοιπόν, παιδιά, ποιος θέλει να μπει συντονιστής? Ένας αξιοπρεπές συντονιστής, ποιος μπορεί να μπει για να πετάει? Γιατί οι χοντάξα και άλλοι πλέον κοιμούνται. Και στα αρχίδια μου. Ποιος θέλει να μπει? Όταν είναι πλέον χοντάξα να γράψουν και μετά να τους μπλοκάρεις στα αρχίδια μου. Γεια σου Γιάννα. Γιάννα, ανέβα λίγο. Γιάννα, ανέβα τώρα. Γιάννα, ανέβα τώρα. Όχι, εμένα, δεν θέλω. Δεν θέλω εμένα. Μόνο την Κεσίδου θα ανεβάσω. Κανένα άλλο τζάμπα μην κάνετε αιτήματα. Сейчас разбегусь, блядь. Подожди, кордоня на десу. Ёбаный рот, блядь. Охуевшие, блядь. Έλα. Τι κάνεις μωρό μου και μιλάς έτσι ψιφυριστά? Στο νοσοκομείο είμαι με το παιδί. Τι έπαθε το μωρό?
Εξετάσεις κάναμε. Τώρα σε λίγο θα μας αφήσουν να φύγουμε. Εσύ. Ομοιολή. Τέλος πάντων. 7 και αυτό σήμερα, κορίτσι. Τώρα ελπίζω να μην με πιάσει. Τρελή. Μια χαρά, Ρε. Τρανελή. Τώρα αυτό έχουμε, αυτό εμπιστευόμαστε. Τι να κάνουμε. Σε βγαίνουμε. Τώρα να στο δώσω εδώ. Για ένα live που είδα νωρίτερα. Ένα λεπτό. Μου. Ωραία. Το νησί, εντάξει, το νησί. Ξέρω τι γίνεται τώρα. Αφού πριν είχες tap-tap ρε εσύ Μαριάννα. เฉยเข้าใจเรื่องยังพี่ฝ้ายร้องเพลงเพราะมากพี่ปูพี่แยมจริงเขาร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะจริงเรื่องจริง Hacíamos el reto, ay Dios mío. A ver. Τώρα, γιατί το μαλλί. Παιδιά, είναι η ώρα να γράψετε κάτι φυσιολογικό, πιστεύω. Αρκετές μαλακίες για σήμερα. Τουλάχιστον για σήμερα. Η δεξιά πάλι. Ποιο... Δεν έχω κάνει πίξες. Έτσι έφυγε λέει μίξα. Δεν μπορώ. Αλλά δεν μου φύγε. Τώρα το είδα λέει. Ποια μίξα ρε μαλάκα, δεν έχω μίξες. Ρε, μερικές φορές με γυρνάει το σκουλαρί και μπορεί να φαίνεται σαν μίξα, αλλά είναι το σκουλαρί. Τι. Η Ειρήνη λέει να χεστώ. Κάτσε μέσα. Ειρήνη, μα πώς σου βάζουμε. Πες να πατάω πάνω ρε και να το κάνω. Τι πράγμα. Γάμισε το, μην κάνουμε πάλι καμιά άλλη μαλακία. Τι λέει. Έχετε χίλια φορά. Βορδόνι. Ξανθούλα λέει τη μίξα βγάλει, ρε σκάσει. Θα βάλουμε λοεβιτσάντα τώρα. Πού είσαι? Δεν είναι κανένα κοριτσάκι αυγαλτό. Είναι ένα κορίτσι το οποίο έχει δει αρκετά. Να το πιάσουμε το μεγαλάκι. Ναι, σιγά με την ώρα να κάψω το μαλλί. Είναι ήδη κόκκινο. Πακέτο. Όλοι. Μου έκανε snipe κάποιος. Μου έκανε κάποιος έκανε snipe και τώρα έχει τέτοιο. 6 χρόνια. Παιδιά, τώρα βλέπετε και χάσω τώρα που θα κερδίσω. Πάμε παιδιά λίγο. Εσύ πώς το λένε. Πάμε λίγο, ευχαριστώ. Δεν είδα ποιος μου έστειλε, ευχαριστώ πολύ. Τα παραμύθια. Κάναμε τα ντάκια, να ξεπερνάμε. Πάνω μου το λάθος. Ευχαριστώ, Αγγέλα. Έχω βραδιά τώρα, Αγγέλα. Πάμε λίγο. Δεν τι λέει αυτός. Και χαντζούς και έξω από τον συνδυασμό. Έχεις δίκιο. Πάμε λίγο gifts να κερδίσουμε το μαράκι. Και όλοι... Δεν πιστεύω να είσαι αυτός που δεν μιλάς. Και παιδιά, δεν ασχολούμαι με νίκη. Άνεργη final boss, αυτή. Σπάρτακους! Φίλα μου. Θέλω κάτι λάθος. Μαρίνα! Παιδιά, πάμε. Και πιο μεγάλη σκατζού. Ευχαριστώ. Αυτό ξέρω εγώ ήταν. Εδώ πήρε μια μπανάνα!
Μα δεν χαμιέμαι. Δεν υπάρχουν πολλές στιγμές. Ρόκο, δώσε δύναμη στον αγώνα, βάλε μου καρδούλα.